Γιο! Καλησπέρα μάγκες μου, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Στο σημερινό βίντεο, μετά από πάρα πολύ καιρό, έχω να σας πω πολλά καλά νέα για το ελληνικό Ninjago, για το ελληνικό community του Ninjago. Πριν αρχίσουμε, έχω να σας πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ για την υποστήριξή σας. Ξεπεράσαμε τους 1500 συνδρομητές, οπότε πάμε στο βίντεο. Λοιπόν μάγκες μου, ας τα πάρουμε όλα από την αρχή. Ας αρχίσουμε με τα FanDubs, με την σεζόν 2. Το πρώτο επεισόδιο της σεζόν 2 θα βγει σίγουρα FanDub το καλοκαίρι. Για το υπόλοιπο part της σεζόν 2 και το πρώτο part δεν είμαι σίγουρος. Θα σας ενημερώσω σε post τι θα γίνει. Πάμε τώρα στην σεζόν 3 και στη νέα σειρά Ninjago Legends. Για την σεζόν 3 έχω να σας πω πως θα γίνει όλη η σεζόν FanDub, και το πρώτο και το δεύτερο part της σεζόν, και η νέα σειρά Ninjago Legends που βγήκε πριν λίγες μέρες θα γίνει και αυτή FanDub και με ελληνικούς υπότιτλους. Οπότε μάγκες μου, αυτά ήθελα να σας πω για τα FanDubs. Και τώρα πάμε στο ψητό. Πριν σας πω όμως, να ξέρετε ότι αυτές τις μέρες δεν θα είμαι πολύ ενεργός, γιατί θα πάω Αθήνα, οπότε θα βλέπω φυσικά τα σχόλιά σας και τον Discord server τι γίνεται, αλλά δεν θα είμαι τόσο ενεργός όσο ήμουνα. Πιστεύω με καταλαβαίνετε όλοι σας, οπότε πάμε να σας πω τα καλύτερα νέα για το community. Τα καλύτερα νέα. Δεν πίστευα ποτέ πως άκουγα κάτι τέτοιο, μάγκες μου, να σας πω την αλήθεια. Πριν λίγο καιρό, τώρα πρόσφατα βασικά, εγώ μαζί με έναν Έλληνα voice actor της σειράς μιλήσαμε και ακόμα μιλάμε, και έχω να σας πω πως θα έχουμε νέες σεζόν στα ελληνικά πριν το GTA 6. Νέες σεζόν στα ελληνικά πριν το GTA 6. Μιλάω πιο πολύ για την σεζόν 2, το πρώτο και το δεύτερο part, και μετά θα βγει και η σεζόν 3 μεταγλωτισμένη, όλη η σεζόν φυσικά, και το πρώτο και το δεύτερο part. Τώρα για το Ninjago Legends δεν είμαι σίγουρος αν βγει μεταγλωτισμένο ή όχι, αλλά μάγκες μου, αυτά ήταν τα καλύτερα νέα. Εγώ δεν πίστευα πως θα άκουγα κάτι τέτοιο. Θα έχουμε νέες σεζόν στα ελληνικά μετά από 2 ολόκληρα χρόνια. 2 ολόκληρα χρόνια. Ό,τι καλύτερο πιστεύω. Όλοι θα θέλατε κάτι τέτοιο να δείτε, να ακούσετε. Οπότε αυτά από μένα μάγκες μου. Ήταν μικρό το βίντεο, μικρή ανακοίνωση. Ό,τι ήθελα να σας πω σας τα είπα όλα. Δεν πίστευα πως θα άκουγα κάτι τέτοιο, πως θα γινόταν κάτι τέτοιο. Επίσης, αν θέλετε κι άλλα βίντεο τώρα το καλοκαίρι που μπορώ να κάνω πιο συχνά βίντεο και lives άμα θέλετε, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Επίσης, πείτε μου και τις απορίες σας κάτω στα σχόλια. Θα απαντάω όσο πιο γρήγορα μπορώ, αλλά να σας πω την αλήθεια, για το πότε θα βγουν οι σεζόν δεν είμαι σίγουρος, μήνα, ημερομηνία κλπ. Οπότε αυτά από μένα μάγκες μου, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.